Αξιότιμη κυρία Παρέσβη της Δημοκρατίας Κούβας, συναγωνιστές και συναγωνίστρες, φίλες και φίλοι. Κάποιος που παρακολουθεί τη σημερινή εκδήλωση ενδεχομένως να αναρωτηθεί τι σημασία έχει σήμερα το 2019 ένα γεγονός που συνέβη πριν από 60 χρόνια σε μια μακρινή χώρα στην άλλη άκρη του κόσμου. Γιατί η Κουβανική Επανάσταση συνεχίζει να μαγνητίζει το ενδιαφέρον ανθρώπων όλων των ηλικιών. Η απάντηση, επιτρέψτε μου να πω, είναι απλή. Η Επανάσταση της Κούβας εκφράζει μια βαθύτατη ιστορική αλήθεια. Ότι ένας λαός, όσο μικρός κι αν είναι, όσο δυνατούς αντιπάλους κι αν έχει, μπορεί, αν πραγματικά το θελήσει, να σηκώσει κεφάλι, να επαναστατήσει, να ανατρέψει την εις βάρος του τάξη πραγμάτων και να γίνει ο ίδιος αφέντης στον τόπο του. Όπως άλλωστε έγραφε ο εθνικός ποιητής της Κούβας, ο Χωσέ Μαρτί, τα δικαιώματά σου δεν τα ζητιανεύεις, αλλά τα κατακτάς. Η Κουβανική Επανάσταση του 1959 αποτέλεσε έναν εξαιρετικά σημαντικό καίκο στη μακρά αλυσίδα των αγώνων του κουβανικού λαού για ελευθεριά και αποδέσμευση από τα δεσμά της αυτοκρατίας και του υπεριαλισμού. Άλλωστε, από το 1868 που ο κουβανικός λαός αποφάσισε να πάρει τα όπλα απέναντι στους Ισπανούς αποικιοκράτες, μέχρι την Επανάσταση του 1959, η σύγχρονη ιστορία της Κούβας είναι καρπός της ακατάπαυσης ταξικής πάλης ανάμεσα σε εκμεταλλευτές και εκμεταλλευόμενους, σε αποικιοκράτες, υπεριαλιστές και σκλάβους, ανάμεσα σε μεγαλοτσιπλικάδες και φτωχούς αγρότες, ανάμεσα σε μεγάλα μονοπόλια και εργαζόμενους, καπιταλιστές και εργάτες. Η Επανάσταση του 1959 δεν ήταν ένα αθόρμητο ξέσπασμα ενάντια στην δικτατορία του Μπατίστα. Υπήρξε, για να δαριστούμε τα λόγια του δικού μας ποιητή, του Κώστα Βάναλη, τέκνο της ανάγκης και όριμο τέκνο της οργής. Πριν το θρίαμβο της Επανάστασης, ο κουβανικός λαός πέρασε ήττες. Έχισε το αίμα του στα πεδία των μαχών ενάντια σε ξένους και ντόπιους δυνάστες. Θυσίασε στον αγώνα κάποιους από τους πιο γενναίους επαναστάτες του, αλλά παρόλα αυτά δεν σταμάτησε, δεν εγκατέλειψε την πάλη. Χαρακτηριστικά είναι τα λόγια του ηγέτη της Επανάστασης, του Αλισμόνη, του κομμαντάντε Φιντελ Κάστρο, που έλεγε: «Ξεκίνησα την Επανάσταση με 82 άντρες. Αν έπρεπε να το ξανακάνω, θα το έκανα και με 10 και 15, έχοντας απόλυτη πίστη. Δεν έχει σημασία πόσο μικρός είσαι. Αν έχεις πίστη στο στόχο σου και σχέδιο, θα πετύχεις». Και πράγματι, το Γενάρη του 1959, οι αντάρτικες ομάδες των λεγόμενων Μπαρμπούδος, των γενιοφόρων επαναστατών, έβαιναν θριαμβευτικά στην πρωτεύουσα Αβάνα, γκρεμίζοντας το λαομίσθητο καθεστώς του δικτάτορα Φουλχένσιο Μπατίστα. Η μεγάλη αυτή νίκη ήταν το επιστέγασμα ενός τριετούς δύσκολου και ανθέωπου πολέμου, που οι αντάρτικες δυνάμεις έδωσαν σε όλη την κουβανική επικράτεια, από τις βουνοκορφές της Σιέρα Μαέστρα και το Σαντιάγο, μέχρι την πόλη της Σάντα Κλάρα και την Αβάνα. Η Επανάσταση της Κούβας αποτέλεσε κοσμοϊστορικό γεγονός στην ιστορία του 20ου αιώνα, καθώς σηματοδότησε την πρώτη σοσιαλιστική επανάσταση στην Αμερικανική Ήπειρο και ευρύτερα στο Δυτικό Ημισφαίριο. Ο θρίαμβος των κουβανών επαναστατών πριν από 60 χρόνια, όπως άλλωστε και η προηγηθήσα μεγάλη Οκτωβριανή σοσιαλιστική επανάσταση το 1917, αποτελεί πηγή πλούσιων συμπερασμάτων από τα οποία αξίζει και πρέπει να διδαχθούμε. Ένα πρώτο και βασικό συμπέρασμα είναι πως το εκμεταλλευτικό καπιταλιστικό σύστημα, η καθεστική ατάξη πραγμάτων, δεν είναι ανίκητη. Μπορεί να ανατραπεί. Επιβεβαιώθηκε η ζωτικότητα του μαρξισμού-λενινισμού, της επαναστατικής πάλης και του προλεταριακού διεθνισμού απέναντι στην υποπάθεια και την υποταγή στον αρνητικό συσχετισμό δύναμης. Ένα δεύτερο εξίσου σημαντικό συμπέρασμα είναι ότι η ανατροπή αυτή του καπιταλισμού δεν μπορεί σε καμία περίπτωση να έρθει με ειρηνικά μέσα, δηλαδή με αυταπάτες περί μεταρρύθμισης του καπιταλιστικού συστήματος και κοινοβουλευτικού δρόμου προς τον σοσιαλισμό. Χαρακτηριστικό είναι το παράδειγμα της σκυλής του Σαλβαδόρ Αλιέντε, όπου το επιχείρημα του ειρηνικού περάσματος στον σοσιαλισμό με την κυβέρνηση της επωνομαζόμενης Λαϊκής Ενότητας, στην οποία συμμετείχε τότε το Κομμουνιστικό Κόμμα Χιλής, τσακίστηκε από το πραξικό τμήμα των Ηνωμένων Πολιτειών και του Πινοσέτ το 1973. Το αναφέρουμε αυτό, φίλες και φίλοι, για να τονιστεί ότι στο έδαφος της καπιταλιστικής οικονομίας καμία κυβέρνηση, όσο καλές προθέσεις κι αν έχει, όσο ριζοσπαστική αριστερή κι αν είναι,
δεν μπορεί να οδηγήσει σε πραγματική ανατροπή υπέρ των λαϊκών συμφερόντων. Η Κουβανική Επανάσταση ήρθε να επιβεβαιώσει τα λόγια του Μάρξ, ο οποίος έγραφε στο κεφάλαιο πως η βία είναι η μαμή κάθε παλαιάς κοινωνίας που κυοφορεί μέσα της μια καινούργια. Αποδείχθηκε ότι ο ένοπλος λαός που έχει συνειδητοποιήσει για ποιον σκοπό αγωνίζεται είναι σε θέση να τσακίσει τυράννους, δικτάτορες και ιμπεριαλιστές. Όπως σημείωνε σε ένα από τα γραπτά που ο Ερνέστο Τσε Γεβάρα διδάξαμε, έγραφε, την έλλειψη φόβου για τον εχθρό και την καταδυνάστευση. Διδάξαμε ότι τα όπλα στα χέρια του λαού αποτελούν ανώτερη δύναμη από μισθοφορικούς στρατούς. Και πράγματι, η παντολευθερία των μισθοφόρων της CIA το 1961 στον Γόλφο των Χείρων αποτελεί αντί και άλλο χειροπιαστή απόδειξη ότι καμία υπεριαλιστική δύναμη, όσο πανίσχυρη κι αν είναι, δεν μπορεί να καθυποτάξει έναν επαναστατημένο λαό που είναι αποφασισμένος να ζήσει ελεύθερος από τα εκμεταλλευτικά δεσμά. Η Κουβανική Επανάσταση επιβεβαίωσε αυτό που είχε αναδείξει η Οκτωβριανή Επανάσταση, ότι δηλαδή είναι εφικτή η οικοδόμηση του σοσιαλισμού σε μία χώρα χωρίς την αναμονή για την Παγκόσμια Επανάσταση. Αποδείχθηκε ότι η Σοσιαλιστική Επανάσταση μπορεί να νικήσει σε οποιαδήποτε χώρα έχουν διαμορφωθεί οι αναγκαίες υλικές προϋποθέσεις για τον σοσιαλισμό. Στην περίπτωση της Κούβας, με τον θρίαμβο της πορείας της σοσιαλιστικής οικοδόμησης δεν κίνησε αμέσως με τον θρίαμβο της Επανάστασης. Ήταν δύο χρόνια μετά την επικράτηση της Επανάστασης, το Μάη του 1961, όταν ο Φιντέλ Κάστρο ανακήρυξε τον σοσιαλιστικό χαρακτήρα της επαναστατικής κυβέρνησης. Σας διαβάζω τα λόγια του. Λοιπόν, ναι, το καθεστώς μας είναι σοσιαλιστικό, έλεγε ο Φιντέλ. Θέλουμε ένα σύνταγμα που να μην είναι αστικό. Θέλουμε ένα σύνταγμα που να ανταποκρίνεται σε ένα καινούριο κοινωνικό σύστημα, όπου να μην υπάρχει εκμετάλλευση ανθρώπου από άνθρωπο. Αυτό το καινούριο σύστημα λέγεται σοσιαλισμός. Η Κουβανική Επανάσταση απέριξε και κάτι άλλο εξαιρετικά σημαντικό. Απέριξε τις τεράστιες δυνατότητες της σοσιαλιστικής οικοδόμησης, οι οποίες συνοψίζονται σε μια σειρά σπουδαίες κοινωνικές κατακτήσεις πρωτόγνωρες για τους εργαζομένους των χωρών της Αμερικανικής Υπήρου. Να σημειώσουμε εδώ πως πρόκειται για κοινωνικές κατακτήσεις που έλαβαν χώρα εν μέσω πολύ μεγάλων δυσκολιών και εμποδίων υπεριαλιστικής περικύκλωσης, απειλών και τρομοκρατίας στο πλαίσιο του οικονομικού και εμπορικού αποκλεισμού που επέβαλε η κυβέρνηση των ΗΠΑ το 1962 και το οποίο, όπως γνωρίζετε, σχεδόν 60 χρόνια μετά συνεχίζει να υφίσταται. Η Κουβανική Επανάσταση παρέλαβε μια χώρα κυριολεκτικά απικία των ΗΠΑ. Επί δικτατορίας Μπατίστα στην Κούβα κυριαρχούσαν μια χούφτα αμερικάνικα μονοπόλια και οι ντόπιοι συνεργάτες τους. Παράσιτα, γκάνγκστερες, μαφιόζοι που λιμένονταν τον πλούτο της χώρας. Το δε επίπεδο παραγωγικών δυνάμεων ήταν πολύ χαμηλό. Με την καθοριστική οικονομική συμβολή της Σοβιετικής Ένωσης και άλλων σοσιαλιστικών κρατών, η επαναστατική κυβέρνηση του Φιντέλ κατάφερε να αλλάξει σταδιακά το πρόσωπο της Κούβας, δημιουργώντας ένα κράτος με υψηλού επίπεδου προσβάσιμες στο σύνολο του λαού δημόσιες υπηρεσίες υγείας, παιδείας, πρόνοιας, αθλητισμού και πολιτισμού. Είναι σημαντικό να αναφέρουμε ότι το πρώτο μέτρο που πήρε η επαναστατική κυβέρνηση ήταν ο νόμος για την αγροτική μεταρρύθμιση. Επρόκειτο ουσιαστικά για ευρείας κλίμακας αναδιανομή της γης προς όφελος των ακτιμώνων και των φτωχών αγροτών, οι οποίοι προηγουμένως αναγκάζονται να δουλέψουν στα χωράφια μεγαλοσυκλικάδων για ένα κομμάτι ψωμί. Σκεφτείτε ότι πριν την Επανάσταση μόλις το 1,5% των ιδιοκτητών γης κατήχε το 46% των περιεργούμενων εκτάσεων. Με τον νόμο περί αγροτικής μεταρρύθμισης κατασχέθηκαν 1.942 τετραγωνικά χιλιόμετρα γης που ανήκαν σε μεγάλες εταιρείες αμερικανικών συμφερόντων και περίπου 100.000 αγροτικές οικογένειες έλαβαν τίτλους ιδιοκτησίας γης. Φίλες και φίλοι, οι σπουδαίες κατακτήσεις της σοσιαλιστικής οικοδόμησης στην Κούβα ενοχλούν τους πάσης φύσης απολογητές του καπιταλισμού. Το βλέπουμε αυτό στις υποφαντικές επιθέσεις που κατά διαστήματα εξαπολύουν ενάντια στην Κουβανική Επανάσταση. Τους πονάει, βλέπετε, ότι εδώ και 60 χρόνια ο κουβανικός λαός όχι μόνο δεν έστειξε το κεφάλι στους υπεριαλιστές των ΗΠΑ, όχι μόνο δεν λύγησε υπό το βάρος του οικονομικού αποκλεισμού, αλλά κατάφερε να προοδεύσει σε μια σειρά τομείς της κοινωνικής ζωής. Επιτρέψτε μου κάποια ενδεικτικά παραδείγματα. Πριν την Επανάσταση του 1959,
το 40% του πληθυσμού δεν γνώριζε γραφή και ανάγνωση. Ήταν βυθισμένο στον αναλφαβητισμό. Η εκστρατεία ενάντια στον αναλφαβητισμό που ξεκίνησε μετά την Επανάσταση και διήρκησε 12 μήνες, αύξησε ραγδαία το ποσοστό μόρφωσης στο 96%. Πάνω από 700.000 άνθρωποι έμαθαν γραφή και ανάγνωση. Σήμερα, σύμφωνα με στοιχεία της UNESCO, η Κούβα διατηρεί ένα από τα χαμηλότερα ποσοστά αναλφαβητισμού παγκοσμίως. Ενώ, σύμφωνα με έκθεση της Παγκόσμιας Τράπεζας, διαθέτει το καλύτερο εκπαιδευτικό σύστημα στη Λατινική Αμερική. Για το 2018, η κουβαϊκή κυβέρνηση διέλυσε το 24% του ετήσιου πρακτικού προϋπολογισμού για την παιδεία. Το αντίστοιχο ποσοστό στις ΗΠΑ είναι μόλις 6%. Αντίστοιχα, το κουβαϊκό εθνικό σύστημα υγείας, δωρεάν και προσβάσιμο για το σύνολο του λαού, έχει χαρακτηριστεί από την UNESCO ως παράδειγμα προς μίμηση. Η μικρή Κούβα πρωτοπορεί παγκοσμίως στην αντιμετώπιση ασθενειών που σχετίζονται με τον καρκίνο. Έχει το χαμηλότερο ποσοστό βραχικής θνησιμότητας σε όλη την Αμερικάνικη Ήπειρο και ένα από τα χαμηλότερα παγκοσμίως. Έχει ειδική της παραγωγή φαρμάκων, δαπανά το 27% του ετήσιου προϋπολογισμού για τη βελτίωση του συστήματος υγείας. Διαθέτει το μεγαλύτερο αριθμό γιατρών σε αναλογία με τον πληθυσμό της από κάθε άλλη χώρα στον κόσμο. Είναι γνωστό άλλωστε ότι η Κούβα εξάγει ιατρικό προσωπικό στο εξωτερικό, στέλνοντας γιατρούς σε λαούς που το έχουν ανάγκη ώστε να προσφέρουν τις υπηρεσίες τους αφιλοκερδώς. Τη στιγμή λοιπόν που οι Ηνωμένες Πολιτείες, η Ευρωπαϊκή Ένωση και οι σύμμαχοί τους εξάγουν ιμπεριαλιστικούς πολέμους, σκορπώντας το θάνατο και την καταστροφή, η μικρή σοσιαλιστική Κούβα αναδεικνύεται πρωταθλήτρια στη διεθνιστική αλληλεγγύη.